Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο θέατρο Αλκμήνη. Η παράσταση θα αρχίσει σε 1 λεπτό. Παρακαλούμε πολύ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα. Ευχαριστούμε. Μακεδονικός αγώνας, Βαλκανική πόλεμη, εθνικός διχασμός, πρώτος και δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, μικρασιατική καταστροφή, απελευθέρωση, εμφύλιος. Όλα αυτά συνέβησαν στην Ελλάδα μέσα σε 40 χρόνια. Παράλληλα με τη μεγάλη ιστορία του τόπου, εξελίχθηκαν κι άλλες, μικρότερες ιστορίες. Είναι οι ιστορίες των ανθρώπων που γεννήθηκαν σε αυτόν τον τόπο εκείνη την εποχή. Είμαι η Νίνα Ραβαντινού. Η δική μου ιστορία βαδίζει βήμα-βήμα με τη μεγάλη ιστορία του τόπου και μπλέκεται με τις ιστορίες όσων γνώρισα. Είμαι η Νίνα Ραβαντινού και απόψε θα δείτε τη δική μου ιστορία. Ακόμα δεν σαράντισε η θεία, τα βγάζουνε τα μαύρα. Άλλο δεν έχεις να ασχοληθείς. Όλο με μένα. Σε φαγίζηλια. Λύσαξες να χαθείς να χάνεσαι. Νομίζεις δεν σε βλέπω, που μόλις δεις το Θόδωρο του χτυπάς την πόρτα στα μούτρα. Τι σου έκανε παιδί μου ο πατέρας σου. Δεν είναι πατέρας μου, άντρας σου είναι.
Άντρας μου. Με παπά και με στεφάνι. Τρίτο στεφάνι. Ναι, γιατί. Θα σου δώσω και λογαριασμό, σύγχαμα. Που πίεση κατέβασε τα κάδρα με τις φωτογραφίες του πατέρα μου και της καημένης σε κάρτες. Δεν βάζουνε κάδρα πια. Εγώ βάζω και παραβάζω. Διότι όσο ζω, το σπίτι είναι δικό μου. Όσο ζεις, θα ψοφήσεις, θα ψοφήσεις. Μέχρι όμως να ψοφήσω. Η οικοδέσποινα εδώ μέσα είμαι εγώ. Και θα κρεμάσω στους τοίχους όποιους θέλω. Τα ακούς? Όταν με το καλό παντρευτείς εσύ που δεν το βλέπω και κάνεις δικό σου σπίτι, να κρεμάσεις στους τοίχους κουδούνια. Αχ, καημένη κάτι. Ναι, πρόσεξε, μη σου προσβάλλω την πεθερά σου, την πλήστρα. Τι αμαρτίες έχω κάνει και με τιμωρείς τόσο σκληρά. Ως πότε θα σε έχω στην καμπούρα μου? Δεν θα βρεθεί κανένας στραβός χριστιανός να σε πάρει. Έκτομα της φύσεως. Του ψάψε ο πατέρας σου για να με εκδικηθεί. Καήρη και προκοπή να μην δουν αυτοί που δεν άφησαν να κάνουν την έκτρωση. Ας όψετε και το τέρας η ερασμία που σε κατέστρεψε με τις αδικήσεις της. Άρα να τα φύγει να σε πω. Ενώ ποιος θα με μεγάλωνε εσύ. Εσύ την κράτησες στην ερασμία για να ξεσκατήσει τον παππού. Και ερή πρέπει στην ερασμία. Τι ξέρεις εσύ φρετέρας της φύσεως για την ερασμία? Άγιος άνθρωπος, Αγία. Την Αγία την έκανε. Την έκανε. Ναι, την έκανε. Έτσι ξεγέρασε και τη μαμά όταν στη φέρνα από την Κεφαλονιά, στο ατελιέ, στη Σίνα. Λοιπόν, παίρνουμε το πατρό, μετά με το σιμπουλάκι μακάρι και ρεκιωτρή. Τα φουστάνια τζάμπα θέλεις να σου ράβει. Τα φουστάνια με τους δεκολτέρες, όλα έξω. Μόνο η ρόγα δεν φαινότανε. Τι θα ακούσω. Σε έφερε η ζήλια. Λύσαξες, παντρεύτηκα πριν στεφανώσω εσένα. Αλλά ποιος να σε πάρει εσένα βρετέρας με αυτές τις γελίες ιδέες που έχεις, με τις νευρώσεις. Στο ράφι θα μείνεις, το ξέρεις. Θα μείνω για να ευχαριστήσεις εσύ που δεν έχεις αφήσει άντρα για άντρα. Τι να σου πω. Σε λυπάμαι. Ναι, τώρα σε πιες ο πόνος. Σιγά μην κλαις, θα κάνεις ρητίδες. Αφού σε έκανε ο Θεός άσχημα. Και αφού θέλεις άντρα. Είπα εγώ θέλω άντρα. Αφού θέλεις άντρα, επαναλαμβάνω. Πότε είπα εγώ θέλω άντρα. Πήγαινε στο πάρκο και βρες κανένα ναύτη, κανένα στρατιώτη, να σου σβήσει τη φωτιά σου. Και όποιον και να μου φέρεις, θα του κάνω 10 τεμενάδες. Και αν πάλι δεν θέλεις άντρα, τράβα να καλογερέψεις από την ερασμία, το μεγάλο σου πρότυπο. Άφες αυτή, σου γαρίδα σε επιπίωση. Η ερασμία επειδή βαδίζει το δρόμο του Θεού σου και κάτσε στο στομάχι, Εσύ έκτομα. Εσύ μου κάτσεις στο στομάχι του, ψάξε ο πατέρα σου για να με σταυρώνεις από καθημερινής. Μην πιάνεις τον πατέρα μου στο στόμα σου. Εσύ το σκότωσες τον μπαμπά μου, που ήταν ένας άγγελος, ένας καλονός ήταν. Ναι, ίσως πολύ πιο καλός από ό,τι έπρεπε. Δεν θα το πω, γιατί θα πεθάνεις. Και μην ξαναπείς πλήστρα την πεθερά μου την εκάβη, όχι επειδή είναι πεθερά μου, γιατί ένας Θεός ξέρεις, αν εκείνη ζούσε, δεν θα δεχόμουν που δεν είναι να πάρω το Θόδωρο. Για φιλενάδα η καλύτερη, για πεθερά δεν το συζητώ. Την εκάβη την γνώρισα το 1937, ή μάλλον όχι, ήταν Αύγουστος 36. Το θυμάμαι γιατί ήταν παραμονές της Παναγίας και σε λίγες μέρες γιόρταζε η κόμισα και είχα συγγυρίσματα, παρκέ. Τότε ήμουν ακόμα παντρεμένη με τον Αντώνη. Κάνε κάποια δουλειά βρεσόρ που κάθεσαι και μας κοιτάς όλοι και στη γιορτάζει κόμισα και εγώ σκοτώνομαι. Δεν με πιάσω διόλια μου και κλείσω την πόρτα σε όλο τον κόσμο. Η πόρτα δικιά σου θα κλείσει μια και καλή. Τόσταξε το φαρμάκι της πάλι, μπουφός. Πήγαινε να δεις ποιος μπήκε. Ναι. Είναι κανένας ξένος και μαχτένιστη. Ναι. Ποιος είναι? Κανείς. Πώς κάνεις, αφού άκουσα την πόρτα. Άμα σου λέω κανείς. Η ερασμία. Κάνεις η μοιρασμία. Ναι. Η ερασμία και μία κοψού. Τι φέρεις το λόγο αυτή κοψού. Κοψού, άμα σου λέω κοψού. Σταμάτα αυτό το κοψού. Όποια δεν σου γεμίσει το μάτι αμέσως κοψού. Θα σ' ακούσει και ο Αντώνης να λες τη μάνα κοψού. Γιατί μόνο εγώ τη λέω. Εσείς δεν τη λέτε και κρυφογελάτε. Η απουσία του ένας Θεός ξέρει πως πρέπει να μας ξεφύγει καμιά μέρα μπροστά του και μας ακούσει. Εσύ να μην τον εσυγχύσεις. Άσε να τον εσυγχύσει κούφος. Εκείνη, ό,τι και να της πει, εγώ δεν μεταφέρω, αλλά εκείνη να του λέει: δεν είσαι πατέρας μου εσύ. Δεν είσαι πατέρας μου. Δεν σε αναγνωρίζω. Δεν την έχω όπως νομίζεις. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την ερασμία και την αυτή κοψού. Καμιά φεύγουσα. Έλα και σκάτω να τους πεις καφέ. Αν δεν ψήνω καφέ, παρά στα προσώπα, να το τους κάνουμε και γλυκό. Καλώς θες. Από 10 είναι κάβη. Όχι, μη φτιάξεις, 7 η ώρα. Θα με σφάξει ο γιος μου. Έπρεπε να είναι στο σπίτι από τις 6.30 να το ξυπνήσω. Βλέπεις το νυχτερινό στην εφημερίδα σήμερα. Την πόρτα μας τώρα την ξέρεις, έλα που δεν θέλεις να πιούμε καφέ. Φεύγω. Γεια σου, Ερασμία μου. Γεια σου, Νίνα. Την καλή νύχτα μου στον κύριο Αντώνη. Μαρία, δώσε νόμο στην κυρία. Άρχισα. Επιτέλους, βρε Ερασμία μου φέρες μια φορά στο σπίτι μου και έναν άνθρωπο της προκοπής. Πώς είπες ότι τη λένε? Εκάβη λόγου. Από τότε ήταν σαν να άνοιξαν τα παράθυρα της ζωής της. Στην αρχή ερχόταν μάλλον αραιά. Έλα να σε παίξω ένα πινακλάκι. Κοίτα καλέ που θυμήθηκε τα παλιά. Κοίτα την τράφιλα. Ούτε καπατζής. Σε βλέπω να χάνεις ρεκάβη και τι στον κόσμο. Καλέ, θα γυρίσει ο γιος μου από τη δουλειά και το παιδί από το σχολείο και δεν θα βρούνε τίποτα να φάνε. Οι πολύ ξένοι τρώνε στη δουλειά τους, έχουν φαΐ.
Δεν σε αφήνω να φύγεις, δεν έχεις να πας πουθενά. Θα μου τους χάσεις τώρα, πας και χάσεις, Πάνε Μαριέτα, πήγαινε Μαρία να κάνει το φαγητό στο σπίτι της, σε κάβεις για το γιο της. Καλή, τι πράγματα είναι αυτά. Εικόνοφη με έχετε. Το Σάββατο τρελάθηκε ο Θόδωρος με το μουσακάσιο. Παρασκευή το κάναμε. Ο Θόδωρος τον φανταζόταν κοντό και χοντρό. Το κοντό και χοντρό άντρα τον έβρισκε ανέκαθεν λιγάκι αποκρουστικό. Πού να ξέρει, πού να φανταστεί ότι μια μέρα η Εκάρη θα γινόταν πεθεράτης. Νινά, έλα να πες. Μαμά σας φωνάζει το δεύτερο στεφάνι Και σας. στο διάολο μεσημεριάτικα. Φρίζος ο θες και μάτι και ο Θεός και βλέπει. Μέσα με ξεκάνεις όπως έκανε στον πατέρα μου. Καλέ, δώστε το πως την οργήσω, πάτε με πια. Φώνησα, φώνησα! Η Βαλεριάνα λοιπόν τρεμοντά. Άκου φώνησα, κατάλαβες. Εγώ σκότωσα τον πατέρα της. Πού είναι η Βαλεριάνα? Τώρα, φέρω. Φώτη, αυτό το ανθρωπόμορφο τέρας. Εγώ το σκότωσα. Ο Φώτης. Ήταν το φάγιο που έκανε στην αγάπη. Κόρη, χίστης, πετσίνο, βάτσι, παπάρας. Τα παίρνεις πρώτη φορά αγόρια κορίτσια μαζί μπάνιο. Τα μπάγια, σημαίες και ο Φώτης. Νίνα, Πάμε το. Νίνα. Μέρα πατάτα. Σίγουρα δεν ξέρω, δεν βανεί. Θα το πληρώσω εγώ. Εγώ πάω μια βόλτα και έρχομαι. Τι, εδώ θα μείνουνε, δεν θα πάνε σε άλλο σπίτι. Εγώ δεν ξέρω. Παρόλο που δεν είσαι και στην πρώτη ποιότητα και κινδυνεύεις να μας δίνεις το ράφι, έπρεπε σε τηρήσει. Να ήταν τουλάχιστον του βασιλικού ναυτικού μάλιστα, αλλά του εμπορικού. Πολύ μπας κλάς. Και τι όνομα, Φώτης. Ντίνο, τι λες εσύ αγόρι? Ποιος είναι ο Φώτης, αυτός ο τσακυρωμάτης? Σας το λέω και να τα ακούσετε καλά. Ή το Φώτη ή κανένα. Ωραία. Μπορούμε να βρούμε μια μέση λύση. Εγώ προτείνω τώρα ο άνθρωπος να πάει στο ταξίδι. Ινδία, Ιαπωνία και το καλό γυρίσει. Α, τώρα το θυμήθηκα. Όταν λοιπόν γυρίσει και εξακολουθείτε να θέλετε στον άλλον, παντρευόσαστε. Και εγώ σράβω τα κατάκατα μου λοιπόν. Του πάρω βρήκατε. Ξέρεις τι. Είναι και αυτά τα κουνούπια γαμώτο. Πάω να ξαπλώσω στην ταράτσα, θα έχει πιο δροσό. Να πάω στο δωμάτιο του μπαμπά, να πάρω τον περονάρι, να το σιτάσει το μοδίλιο. Μα δεν είχα τα να κάνω. Και νικήσεις εν το πίνεστεσαι. Νίνα, ακούω. Περιμένω, τι έγινε. Το Φώτη το καλημέρα δεν είπατε. Τι μαλώσατε ακόμα, δεν παντρευτήκατε? Ναι, μαλώσαμε. Δεν είναι τίποτα
σοβαρό θα τα ξαναφτιάξουμε. Γαλάτια. Ορίστε. Γαλάτια είσαι. Επειδή φωνάξατε. Τι είναι τώρα πρωί-πρωί. Κάτι έχει κάνει ο γιος σου με τον άλλον. Με τον ναυτικό. Τι έκανε. Ότι ήταν στο γυμνάσιο, μου αποκορτλεί με τους μαθητές μου, με φωνήξε ο γυμνασιάς και μου πέσανε τα μούτρα. 2 φορές. Ότι να παίξεις να μου πεις τι συμβαίνει. Είναι αυτό που φαντάζομαι. Παπά μου, παπά μου. Αυτή τη στιγμή, κύριε Αναβατηρέ, προσφέρετε την αδερφή μου τιμή. Εγώ δεν μοίρασα. Δεν μου πήρασε να το δοκιμήσεις. Τι λέω, έλα μέσα ρε σκατόπεδο. Κλείστε το παράθυρο, Ερασμία, κλείστε το παράθυρο. Τι λέω, έλα μέσα ρε αλήθεια. Λοιπόν, να θέλετε να ξέρετε ότι είμαστε. Άνθρωπος είμαι και εγώ, δεν έχω πέτρα. Αυτός με προκάλεσε. Αυτό. Θέλετε να μάθετε την αλήθεια. Την αλήθεια. Η Λίνα αυτή. Που είναι ψυχής απάνος. Και εκτός αυτού και στενή. Και δεν μ' αφήνει να ανταποκριθώ στα συζυγικά μου με τίποτα. Άντρας είμαι και εγώ, βράζει το αίμα μου. Μα το μόνο τι αυτό ο άνθρωπος. Τι άλλο να κάνω πια. Δεν θέλω να θυμάμαι. Τι δράμα, τραγωδία. Μην γίνεις μονιάς για αυτό το πέρας. Μην γίνεις μονιάς. Εσύ πες, εσύ. Εγώ φεύγω. Και αν με ξαναδείτε γράφω. Και να χαίρεστε το γιο σας το Τίνο. Τίνο, δεν τρέπεσαι. Δεν τρέπεσαι, καλέ αλήτη. Όχι με τίποτα νιώτα και με εμένα. Θα μου παγάλεις στο σπίτι, δεν βρω μοιάλι. Δεν με σταμάτη την καλέ, πούσες αλλού γίνεις ρε πούστης. Να μην ξαναβάλεις το παιδί στο σπίτι του. Ακούς ρε αλήτη, ακούς ρε. Φεύγω, μαμά. Φεύγω. Και πήγανε και οι δύο και ούτε τους ξαναείδε. Ο Τίνος ούτε ξέρει που πήγε. Ο Φώτης έλειψε ταξίδι 11 μήνες. Της έστελνε κάθε μήνα επιταγή. Στο μεταξύ είχε γεννήσει και τη Μαρία. Αλλά και αυτή η ευλογημένη δεν πήγαινε να κάνει έκτρωση. Για παιδί δεν ήτανε, το ξέρε. Αλλά πες η μάνα της και Ερασμία. Αχ, ρε παιδί μου, ξέρεις τι έχουν πάθει όσοι έχουν κάνει εκτρώσεις. Αρρώστιες, μολύσεις, συντροπικίες. Είναι αμαρτία. Αμαρτία. Δεν το θέλει ούτε ο Θεός, ούτε ο διάβολος. Πες ότι ο πατέρας ήταν παλιάνθρωπος. Τι φταίει το αθώο το βρέφος. Σε 11 μήνες γύρισε και προκομμένος. Ήρθε σπίτι φορτωμένος δώρα και κάναμε όλοι σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Έλα όμως που είχε ένα συρίκιο, το οποίο ήταν δύσκολο να εκδοθεί. Η ελκυστή αποκαλείται όζενα, της οσπής που εκλείεται. Όζενα. Βρωμοκοπούσε η μύτη του σαν βόθρος. Όσο καλή συνέστηση του καθήκοντος και να έχει μια γυναίκα, δεν είναι δυνατόν να ανεχτεί επί πολύ ένα τέτοιον άντρα στο κρεβάτι της. Ωραία. Να με διώξει από το κρεβάτι, να με διώξει από το δωμάτιο, να με διώξει και από το σπίτι, να ησυχάσεις. Τι έγινε, τον έδωσε από το κρεβάτι. Νομίζετε, καταλαβαίνω. Το μόνο που θες από μένα είναι να σου κουβαλά και να ρωτάξεις στον πατέρα σου, το χατοπέ. Έφυγες στους άξιους να βάλεις το στόμα στον πατέρα μου. Μάσευε τα πλητά σου και αδιασέβα στην γωνιά. Προσπάθα. Μάσεψε τα λόγια σου. Και εσύ μάσευε βραχιόλια, μάσευε κολλιάδες, πρώτα τα χουλίδια και αυτό διάολο. Παρόλες τις απανταρίες που είχα, δεν τον δεχόμουν πίσω. Τι απείλησε να με σκοτώσει. Για να σκοτώσει κανείς πρέπει να είναι άντρας. Και τρέχω μια και δυο στον δικηγόρο και υποβάλλω έτσι διαζυγίου. Δεν πρόλαβε να βγει το διαζύγιο, γιατί ήξερε ότι θα βγει εναντίον λόγω της όζενας. Βρωμοκοπούσε η όζενα και πήγε στον γιατρό. Και του το στούμπωσε. Και σε μια εβδομάδα χύθηκε το πίον στο αίμα του, έπαθε δηλητηρίαση και πέθανε. Πάει διατροφή, να ήταν κι άλλοι. Στο μεταξύ, επειδή το είχα σίγουρο ότι θα τα πάρω, να έχω δανειστεί από όλο τον κόσμο. Μέχρι και από τη Μαριέτα είχα δανειστεί. 4 μηνιάτικα. Και φυσάω και δεν κρυώνω. Τι λες, παιδί μου. Τι πεις. Η Ερασμία έντυσε την Πούφος παπαδιά και πάνε στον Εσπερινό. Να πάνε και να μην γυρίσουνε. Η Πούφος προσπάθησε να πληθακούσει, αλλά εγώ βάραγα τον τέτζερι με την κουτάλα. Εμείς πάμε. Καληνύχτα και τους χαιρετισμούς μου στον Παντοκράτορα. Πρόσεξε, γιατί θα ακούει και ο Θεός. Ο Θεός ακούει, δεν κρυφακούει. Τροπήσου και μεγάλη γυναίκα. Πάμε, Ερασμία, άστη, δεν θέλει να μείνει μόνη της, δεν χάρη τον άντρα της. Κουτζωμένες θα πάνε στον Εσπερινό. Εσύ ήρθες στο Πούφο, εσύ τους τον έμαθες. Εμένα να μην μ' ανακατεύετε. Που και σκεμούτα να μιλήσεις για τον Αντώνη, που σιωθέτησε και θα σου μείνει κοντζά περιουσία. Να την κάνεις καντιλέρια. Αν είναι αγκάστη να παντρευτώ τον Αντώνη, το έκανα για σένα. Για μένα, για μένα. Για σένα. Για να έχεις ιατρικές κούζινες και τους μητέρες. Για το μητέ παντρευτείς, για να μην τελειώσει να είσαι από το κρεβάτι. Και το τσιλοϊ σου. Έλα, πάτε τώρα, πάτε! Στο να γυρίσω να πάτε. Ακού παντρεύτηκα τον Αντώνη για το κρεβάτι. Τον Αντώνη για το κρεβάτι. Κύριε, φυλακή το στοματί μου.
Μασιμολά, να έχω και τον μπάσταρδο του Φώτη παραμάσκαλα. Και να μην προλαβαίνω τα μαύρα, είχε τόσο χάρος με μαύρη πλερέζα πάνω από το σπίτι μας. Μετά η μαμά, μετά ο μπαμπάς και στο τέλος ο Ντίνος. Τι να κάνω, τι να κάνω. Σε και το σόγια πάνω μου να παντρευτώ. Εσύ μας είχες αφήσει. Όχι. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Με διώξατε. Και άρχισαν τα προξενιά. Πρώτα ένας λογιστής, ύστερα ένας βανάβης και στο τέλος ένα γέρο. Γιατί εγώ στην Άντρο πέρασα καλύτερα. Τι να τον κάνω το γέρο, να του κάνω τη νοσοκόμα. Ούτε τσαπί δεν είχαμε. Με τα χέρια μου έσκαβα. Εκεί έχασα τα νύχια μου. Τι το χέρι, να του κρατώ την πάπια. Έχω νύχια. Ας είναι καλά ο κύριος Αντώνης που τον παντρευτήκατε και με έφερε πίσω. Άντε να μην ανοίξω το στόμα μου τώρα για τον Αντώνη. Ήταν για μένα ο Αντώνης. Γιατί δεν ήτανε. Μια χαρά ήταν ο κύριος Αντώνης. Μια χαρά. Εγώ θα σου πω τι ήταν ο Αντώνης. Όταν τον πέραν στο σπίτι της θείας της και τον είδε, ξέσπασε σε κλάματα. Δεν το πέρα που δεν είναι. Εμένα ποτέ κανένας δεν με ζήτησε, ούτε προξενιά ούτε τίποτα. Είναι μεγάλος, ένας βουριάτης και μισός είναι τα χέρια μου το κάλους. Όταν λέω κανένας, κανένας. Μια προπορά, μια προπορά. Έκλαιγα. Εγώ δεν κλαίω πια. Δεν κλαίω. Έκλαιγα. Έκλαιγα που ήταν γέρος και άξεστος. Έκλαιγα γιατί ήξερα πως θα τον πάρω. Γιατί δεν είχα άλλη λύση. Μία λύση όμως την είχατε. Τη μόνη λύση. Δεν ήμουν πια 20 χρονών. Είχα και τον παστάρικο του Φώτη στην πλάτη μου. Εκείνη δε την εποχή ο Αντώνης έβγαζε τον παρά με ουρά. Ο πρώτος εργολάβος στον Αθηνό. Πλούτος. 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 Στεφάνη, το σπίτι για την υποθήκη θα πληρώσουμε όλα μας τα χρέη. Αλλά παρόλα αυτά, είναι κάτι μέσα μου, βαθιά. Ένα πράγμα μαύρο. Τι λόγια είναι αυτά, καλέ νέα γυναίκα με όλα τα καλά. Όχι, όχι, δεν λέω. Δεν θέλω να πεθάνω. Μ' αρέσει η ζωή. Αλλά να. Μερικές φορές ένα. Αχ. Αχ, και να μην υπήρχα. Αχ, και να μην είχα γεννηθεί ποτέ. Αχ, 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 αχ. Άμα εγώ, τι να πω. Τα είχα όλα και τα έχασα και έμεινα στον άσο. Και πλούτη, και άρθρα, και παιδιά. Είχαμε και τον πατέρα. Αλλά αυτά που ζήσαμε με τον λόγο. Έτσι όταν ήρθε και με ζήτησε τον πατέρα μου. Μεγάλος φιάκας. Μεγάλος φιάκας. Μεγάλος φιάκας. Μεγάλος φιάκας. 3 έβγαζε. 10 ξόδευε για τα ρούχα. Άσε τον κόσμο να λέει. Τα ρούχα κάνουν τον άνθρωπο. Εδώ στην Ελλάδα ο κόσμος εκκρίνει από αυτό που βλέπει και από αυτό που είσαι. Γιάννης Λόγκος, δικηγόρος. Καθόμουν εκεί τα απογεύματα. Φώτιζα τις λάστρες και δούσα, χάσευα. Έρναγε ο Γιάννης και μου έλεγε «Αχ, τα μάτια σου, τα μαλλιά σου». Δικηγόρος, εμπόριο, του ποδαριού δουλειές. Μετά πιάσαμε το σπίτι στα Φυσία. Εκεί γέννησα όλα με τα παιδιά μου. Το Θόδωρο, το μεγάλο. Την Ελένη, την Αμινέσονα. Πολύ ξένοι. Το Δημήτρη, Θεσσαλονίκη. Μα πώς βρέθηκες στη Θεσσαλονίκη? Έλα, ετοιμάσου μια βαλίτσα με μερικά ρούχα. Φεύγω απόψε με τον Παύλο Μελά για τη Μακεδονία. Αν νομίζουν οι Βούλγαροι πως θα μας τη φάνε, γελάστηκαν. Και τα παιδιά μας τι θα τα κάνω. Τι θα το γίνω τα παιδιά μας. Έλα, μα δεν θα πάω περιηγητής. Αν μου γίνεται ο πάθεις τίποτα. Μη φοβάσαι. Δεν παθαίνω τίποτα εγώ. Βλάκα σήμερα πάνω στο σκοτωθώ. Πάω να δω πώς είναι η κατάσταση στη Θεσσαλονίκη οικονομικά. Η Αθήνα δεν ήξερε. Έπιασε το ξυλεμπόριο και πιάστηκε για τα καλά. Λεφτά με ουρά. Τι να τα κάνω τα λεφτά. Το χρήμα σκέτο ωφελεί. Δεν ωφελεί. Εγώ κοντά σου θέλω να είμαι. Αν μας και είμαστε στη Θεσσαλονίκη Βρεγιάννη, δεν μπορώ να σου μόνοι. Έλα, αστεία στην άκρη. Η κατάσταση είναι άσχημη, μπορεί να έχουμε πόλεμο. Σαν να το ξέρει. Στο μήνα πάνω που ο Βαλκανικός πολεμούσε ο λόγος στη Μακεδονία, την Τουρκία. 4 μήνες και να μην μου γράφει ή σκοτώθηκε. Ή μου τον ξεμιάλισε καμιά βρώμα. Θα πάω να τον βρω. Και ξαμολύθηκα στην πόλη. Οι Τούρκοι μόλις είχαν φύγει. Τα πνεύματα όμως ήταν ακόμα οξυμένα. Και μια και ποιος τον Παπαθανασίου στο γραφείο του, δικηγόρος, καλός του φίλος. Και βλέπω τον κύριο Αλόγο. Γιάννη! Βρε θηρίο, ήρθες! Γιάννη μου! Να σας συστήσω τη γυναίκα μου. Ότι πρέπει για να καθαρίσουμε τον τελευταίο βουλιάρο. Εκάβη βουλιάροκτόνος. Γιάννη μου να αγοράσουμε το σπίτι του Μπέι, όλη τη γέμισή του. Έπιπλα, χαλιά, λάμπες, καθήκια. Γιατί έφευγαν οι Τούρκοι. Άλλον. Και τα
πουλούσαν όλα για ένα κομμάτι ψωμί. Σε εκείνο το σπίτι του Μπέι μεγάλωσα όλα με τα παιδιά μέσα στα μεγαλεία. Και τριγύρω γειτονιά φύσκα ο Τούρκος. Μετά έφυγαν και 22. Με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Πόσοι έκλειναν. Μας αγαπούσαν, καταλαβαίνεις. Και εγώ για να πω την αλήθεια, τις χαρούμισες τα άμαθα να λέω τα καρδιά. Να μην το πω. Vai. Asta bete din... Pogled, veš beku, o zaman? Κοντζά, asta bete... Ναι. Περίεργο, λέει, περίεργο. Τι περίεργο, καλέ, θα με τρελάνεις. Περίεργο. Δεν βλέπω άντρα σου μαζί σου. Άλλη γυναίκα στο κρεβάτι του πέφτει. Να, κάτι έτσι λέει. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Ό,τι και να κάνεις σε μένα θα γυρίσει. Εγώ είμαι η βασίλισσα στο σπίτι του. Θα βάλω κάτι. Σε 2 μήνες έχουμε εκλογές. Θα βάλω υποψήφιος με τον Βασιλιά. Στρεχιάννη, τι πράγματα είναι αυτά. Καλά δεν είμαστε έτσι όπως είμαστε. Μη φοβάσαι, το έχω οργανώσει τέλεια. Τι νομίζεις, πολύ θέλει. 2-3 τραπεζώματα, λίγο λάβαμα. Έχω τις λογικές μου. Το ξέρω, Γιάννη. Και εσύ όπως όλοι οι άντρες έχεις μια μανία με την πολιτική. Αλλά με τον Βασιλέα, είσαι σίγουρος. Φοβάμαι κι εγώ σε γυναίκα με πάθουμε καμιά στραπάτσα. Μη φοβάσαι. Έχουν γνώση φύλακες. Βρε Γιάννη, δεν έχεις δει. Έχει αρχίσει ο διχασμός. Ο κόσμος καίγεται. Ο Βενιζέλος έχει ρεύμα. Μην κοιτάς εσύ που είσαι λόγος. Κοίτα και λίγο το συμφέρον σου. Παρά τα κακομοίρη μου την κορώνα και πήγαινε με τον Βενιζέλο να φας ψωμί. Χαρά στην προκοπή που είδαμε με τους βασιλιάδες. Βρε, αν μια μέρα χάσει την περιουσία σου, θα γυρίσει ο Κωνσταντίνος να σε κοιτάξει. Κι εγώ από τον Βασιλιά δεν είμαι ανέστητη. Όμως δεν θα τα κινδυνεύσω να βρεθώ στον δρόμο και τον άναχτα. Ζήτα ο Βασιλιάς! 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 Φτάσαμε. Δεν βγήκα. Στεναχωρήθηκε. Πήγε να πεθάνει από το κακό του. Νόμιζε πως ήταν σε όλα ήττητος. Τι σκέφτεσαι? Σκέφτομαι πως έχω καθήκον να βοηθήσω τους συγγενείς μου. Ίσως ο μόνος άνθρωπος από το σόι που πρέπει και εγώ να βοηθήσω είναι η ξαδέρφη μου, η Φρόσο. Ελεύθερη. 30 και ακόμα ανήφατε. Αλλά ποιος θα την πάει χωρίς πρίκα. Μήπως θα την καλέσουμε να έρθει εδώ για κανένα μήνα, να προσέχει και τα παιδιά, να φάει και ένα κομμάτι ψωμί. Τι λες? Και δεν τη φέρνεις. Καλώς την. Κάθισε να σου πω. Δεν θα έχεις πολλά πράγματα να κάνεις. Θα τη βλέπεις υπηρέτρες λίγο, θα είσαι και κοντά μας. Να ζήσεις κι εσύ σε ένα ανθρώπινο περιβάλλον, να ξυπνήσεις λίγο, βρε παιδάκι μου. Ναι, αλλά ο άντρας σου τι λέει, συμφωνεί. Καλά τρελή είμαι, δεν θα το είχα συζητήσει με τον λόγο. Καλό, θα στο προστάω. Εντάξει. Έλα, ντυθείτε να σας βγάλω έξω. Να πάρουμε και τη Φρόσο μαζί. Τη Φρόσο? Εσύ δεν είπες να της γνωρίσουμε κανένα φίλο. Να δει λίγο κόσμο, να ξυπνήσει κάτι. Ναι. Τηλεγράφημα είναι, δεν λέει ακριβώς. Σοβαρά λέει. Πρέπει να τρέξω. Να κατέβω. Πάω να μαζέψω. Έλα, καλά, μην κάνεις έτσι. Τίποτα δεν θα είναι. Σκέφτομαι και εσάς. Πώς θα σας αφήσω έτσι. Άσε, άλλωστε και 2 μήνες είχες έρθει. Και κάτσα 4. 6. Έλα, θα πάμε μαζί μέχρι το λιμάνι. Είχα όλα τα στοιχεία μπροστά μου. Αλλά δεν μου πήγε το μυαλό ούτε κατά Γιάννη. Τόσο εύχριστη. Από τότε που τον έκανες που τον έβρισε στο Γιάννη, στα Αθήνας. Μέσα σε όλα ήρθε και αρρώστησα. Πάω στο γιατρό. Έχουμε όγκο στη μήτρα, κυρία Λόγο. Ένα ενομοίωμα τόσο. Βλέπω χειρουργείο. Γρήγορα, πρέπει να πάμε στην Αθήνα. Πόσες κλινικές υπάρχουν, πού να τρέχω. Τίποτα, Αθήνα γρήγορα. Πότε θα βγω, γιατρέ. Υπομονή, κυρία Λόγο. Όλα στην ώρα τους. Έλα, πρέπει να φτιάξουμε τη βαλίτσα. Πρέπει να φύγουμε από εδώ.
Ξέχασα να σου πω. Έγραψα στη μητέρα που έκανε την εγχείρηση. Και σε θέλει, λέει, να πας στο χωριό να αναρρώσει και καμιά 15 μέρες. Να βάλεις και λίγο κρέας πάνω σου. Τόσο βάρος που έχεις χάσει. Ποιο βάρος? Εγώ μέτρουσα τις μέρες σαν τους κατάδικους για να έρθω κοντά σας. Εσύ με στέλνεις στο χωριό χειμωνιάτικα. Ακόμα και τώρα που το λέω, πονάω. Εδώ μέσα, βαθιά. Πονάω. Πάω στο λιτόχωρο. Μα ο Παπαλόγος και η Παπαδιά σκοτώθηκαν με περιπήθουν. Σκοτώθηκαν. Πρώτους που μονέβα στα κόλυμπα που φτιάχνω κάθε ψυχοσάββατο. Να ένας μήνας, ο λόγος ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Η αγωνία μου να μην λέει. Στο μήνα πάνω τρελάθηκα. Μαζεύω τα πράγματά μου άρον και γραμμή για τη Θεσσαλονίκη. Έφτασα Σούρο. Πάω στο σπίτι, πόρτα κλειδωμένη. Τα παράθυρα θεόκλειστα. Ρημαγμένο το σπίτι, σαν να έχει κατοικηθεί χρόνια. Πήγα αμέσως στη Μάρθα. Μάρθα, Πού ήσουν ευλογημένη τόσο καιρό, πού ήσουνα? στα που ήμουνα. Και πες μου, πού είναι ο άντρας μου, τα παιδιά μου, το σπίτι μου, ο Δημητράκης μου. Κάπου δεν είχες ιδέα. Πού να την έχω την ιδέα, στο νοσοκομείο στο λιτόχωρο. Αυτός. Μόλις γύρισε στη Θεσσαλονίκη, με τη Φρόσο, αλλά μπρατσέτα. Με τη Φρόσο. Με τη Φρόσο. Άρχισε να διαδίδει ότι τον εγκατέλειψες. Εγώ τον εγκατέλειψα. Που μου έδωσε μια κλωτσιά στη γυναίκα και πέτυχα στο λιτόχωρο, εγώ τον εγκατέλειψα. Μετά λέει έβαλε μεσίτες μου είπανε. Και πούλησε το σπίτι και αγόρασε καινούριο. Σ' άλλη γειτονιά. Και τα παιδιά, πήρε μαζί του και τα παιδιά. Μην μου το πεις αυτό, γιατί τώρα θα πάω να δέσω μια πέτρα στο λαιμό μου να πέσω να πληγώ. Όχι, όχι. Το μεγάλο σου το Θόδωρο τον βάλανε εσωτερικό, στο Τσοτήλι. Και την Ελένη στο Αμερικάνικο Παρθενογωγείο. Να δεις πως έκανε ο λόγος όταν έφευγε στη μετακόμιση. Τα δάκρυα που έγινε. Κροκοδίλια. Όχι, έγινε. Καλά. Δεν βρέθηκε κόσμος να μιλήσει ένας έτσι. Καλέ, τι να μιλήσουμε. Με δώσω κανένα αγωγή. Αγωγή. Εμένα. Πότε, πού. Παρουσιάστηκε στον πρόεδρο με 2 ψευδομάρτυρες. Όπως καταλαβαίνεις, έγινε η δίκη και εσύ έλειπες. Η απόφαση βγήκε υπέρ αυτού. Την επόμενη κιόλας μέρα παντρευτήκανε γιατί η Φρόσο περίμενε μπαστάρδικο. Και πού δεν πήγα. Ή μου κλείναν την πόρτα, ή μου ρίχναν στο χέρι ένα κατοστάρικο σε πιζιτιάνο. Ευτυχώς όμως, προνοητική η πολιτεία. Είχε ήδη υποβληθεί αυτεπαγγέλτος μήνυση επιδικαμίας και παραπλάνηση των αρχών. Αργούσε όμως να γίνει δίκη. Πλήρωνε αυτός τους δικούς του τους δικαστικούς και βάζαν το χαρτί από κάτω. Από πρώτο, τελευταίο. Σου λέει να αργήσει να γίνει δίκη, να έχουν μεγαλώσει τα παιδιά, να έχει παρεθεί η προηγούμενη. Εγώ είμαι η προηγούμενη. Χρόνια μόνη. Και να έρχονται τα παιδιά να με βλέπουν κρυφά. Γιατί τάδερνε η παλιοπατσαβούρα. Βλέπω τα παιδιά μου σαν κλέφτρα. Κλέφτρα μάλλον. Ούτε μεγάλος ο Θόδωρος με το Δημήτρης. Το κλείδωνα απ' έξω να ακούσει. Κοιμόταν στα κάρα. Έπλεξε με παλιοπαρέες. Αυτή φταίει για τον Δημήτρη μου. Αυτή τον έσπαξε στο χαμοτοφίδι. Παίρνανε αργά τις νύχτες έξω από το σπίτι τους και άκουγα κουβέντες από ανθρώπους που δεν ήξερα. Και γέλια και τραγούδια και μορφόταν τρέλα. Μια μέρα φωνάζει η Μάρθα. Κάποιοι, έλα να σου πω. Τα άμαθα στα χαμπάρια, παντρεύουν την Ελένη. Ποια Ελένη? Η κόρη σου. Καιρός της ήτανε. Από 13 χρόνων κορίτσι καθόταν στο παράθυρο και έκανε κόρτα με τους φαντάρους. Και δεν ρωτάς ποιον της δίνουνε. Ποιον? Τον Μπάμπη. Δεν ξέρω κανένα Μπάμπη. Μη χειρότερα καλέ. Τον Μπάμπη, αυτό το στραβοκάνι που κοίτα κάτω το παράθυρο της μάνας του και που φωνάζει πουτάνα. Σε αυτό το χασικί θα δώσω, παιδί μου. Πού πας? Πάω στο προκομμένο, να τον παρακαλέσω. Γιάννη, όσα μου έκανες θα συγχωρώ. Αν θέλεις πάμε αυτή τη στιγμή να αποσύρω την αγωγή. Αλλά για όνομα του Θεού μην καταστρέψετε την Ελένη μας. Ο άνθρωπος που διαλέξατε δεν είναι ένας βεθίστακας. Για ποιο λόγο σου θα σταματήσει το συνοικέσιο? Στο λόγο μου. Ποιο λόγο? Ποιο λόγο? Όσο τον κράτησες εσύ, άλλο τόσο τον κράτησε κι αυτός. Που να μιλιώσουν τα κόκαλά του. Σκατά στο στόμα μου. Γιατί από εκείνη την ημέρα τον πάτησε κάτω η ζωή και τον έλειωσε. Όχι όπως έλειωσε εμένα, αλλά τον έλειωσε. Γιατί έρχεται ο Βενιζέλος στη Θεσσαλονίκη, φέρνει τους αγρογάλους του και μου το συλλαμβάνουν τον κύριο Σαντροφοδότη, γερμανικό νοικοδοχείο. Στρατοδικείο. 20 χρόνια φυλακή. Αλλά δυστυχώς τέλειωσε ο πόλεμος, βγήκε από τη φυλακή. Αλλά όπως βγήκε και η υπόθεση τη Λαμίας. Τα κατάφερες. Τον σκότωσε τον πατέρα μου. Τι λες, παιδί μου? Ήρθε πολύ ξένη και τον τάπε. Μπήκε μέσα στο σπίτι, ζήτησε στο νερό να κάνει μπάνιο. Και μόλις μπήκε στην πασίνα με τον απόδια μου. Πού να
κάποιοι. Τι ζωή. Τι ζωή. Αυτό ήταν τραγωδία. Απ' την άλλη κάθομαι και σκάω για την Εκάπη και δεν κοιτάω τα χάλια μου. Όσο θυμάμαι με τον Αντώνη, που ήταν και η πιο ίδια περίπτωση. Βέβαια, μην είμαι υπερβολική. Στην αρχή ήταν μια χαρά. Μέχρι και την αρασμία πήραζε για τη δυσκολιψία της, τη Μαρκούφα. Αλλά μετά, το καλοκαίρι του 38 που του κόπηκαν οι δουλειές με το μαχαίρι, του κόπηκε και το γέλιο. Ήρθε και αρρώστησε. Αν οι δουλειές του Αντώνη πήγαιναν καλά, δεν θα είχε αφήσει τον εαυτό του να καταπληκτεί τόσο γρήγορα. Αλλά βλέπεις, η παγκόσμια κατάσταση όλο και χειροτέρευε. Όταν πια ο Χίτλερ πήγε στην Πολωνία. Τι έχεις έτσι. Από εδώ και πέρα, τι στο γκρέμιζε. Αναγκαστήκαμε να βάζουμε χέρι στα λεφτά της τράπεζας. Τι να σου κάνει η Λειτουργία, πολύ θέλει. Γιατί μετά την Λειτουργία, ο Αντώνης έγινε άλλος άνθρωπος. Μην να σε παρακαλώ. Θέλω να κοιμάμαι μόνος μου. Μήπως θες καλύτερα να πας και σε μοναστήρι. Πήγαινα στο Άγιον Όρος να γιάσεις από το πιο τσεκάβι στον Δημήτρη. Εγώ δεν ήξερα για τα Άγιον Όρος. Εκ των υστέρων του έμαθα. Ο Δημήτρης Άγιον Όρος. Εγώ τον έβαλα να μάθει τέχνη. Κατουρημένες ποδιές φίλησε για να το πάρει στο ψυχογραφείο. Τι με τη δουλειά που με έβαλε να κάνει η μάνα μου. Άσυχτη το φελέκι μέσα με τον κάθε μαλάκα. Πέρασε πολύς καιρός. Έφευγε, ερχόταν. Για χαρά. Πού ήσουν, Δημήτρη μου, πού ήσουν, βρε κακούργε. Πήγα και αγίασα. Τι λες, βρε φρασκόταμενε, τι λέει το στόμα σου. Τι λέω ρε μάνα, πήγα στο Γιώρος. Πήγα και τους έκανε ευχέλιο. Τι μωρέ, εσένα περιμένω να τους κάνεις το ευχέλιο. Αμέ, τους πέρασα και το λάδι. Να χαθείς εσύ και μου σταράτης καλώδη. Συγχώρα με Παναγία μου το περιβόλι σου. Σου φέρε ένα εκατοστάρικο, έλα. Από εδώ παλιάνθρωπε, τολμάς και μου δίνεις τα λεφτά της αμαρτίας. Βρε, τι διαφέρει ο άντρας που από αυτό είναι τον καλόγερο και λεφτά τη γυναίκα που πουλάει το κορμί της στον πρωτοτυχόντα. Γι' αυτό δεν θέλω να έρχομαι στο σπίτι. Γιατί μ' αρχίζει τον ετσάτο μου, κατάλαβες! Παιδί μου, δεν φταίς εσύ. Ό,τι έγινε έγινε. Για όλα αυτά η φρόσο. Ο πατέρας σου και άλλη μνημεία. Στο εκατοστάρικο το πήρες. Δεν είναι λόγος όμως αυτός να συνεχίσεις τα σφάλματα το μεγάλο. Πρέπει να σου παρευτείς, να σκεφτείς το μέλλον σου. Κοίτα παιδί μου τον αδερφό σου. Αμάρτια αυτός ο αδερφός μου. Με έχετε γαμίσει και με αυτόν τον αδερφό μου. Όποτε έρχομαι εδώ μέσα θα τρώνεις πατόπορφα. Το βάζεις κάτω και μ' αρχίζει το κήρυγμα. Στα λέω όλα αυτά, γιατί εντάξει, τα έκανες όπως τα έκανες. Ξέρεις πόσα άλλα τσικογραφία υπάρχουν, ναι. Να! Ρε δεν πάω στη τσικογραφία. Βρήκα άλλη δουλειά. Σπαθί σου λέω. Κάθε με πάρει αβανταδόρος σε μια λύση. Πέρασε μια εβδομάδα και ο Σαββανταδόρος πιεκέντε. Ήρθε και μου ζήτησε ένα εκατοστάρικο. Αν η άλλη, η Ελένη, έκαμες παιδιά. Με παιδιά δεν χωρίζεις. Να το βουλώσεις και να ρημαχτείς. Άλλος τι ο πάπης, ό,τι και να ήταν. Την αγαπούσες αντελώς. Ανταυτού, η κόρη μου έκανε ό,τι μπορούσε για να το ξαναρίξει στο ποτό. Λενάκη! Λενάκη, τι έχει από το Λάκη σκεφτεί. Τον έδιρα. Δεν τον έδειρες. Γιατί έτσι μου φράγμισε. Βαριόμουν εκεί πάνω που ρίξω ένα χέρι ξύλο, η αντίληψη. Λενάκη, το παιδί είναι κατορυμένο. Παιδί σου, λέω το ξεσκατήσεις. Εγώ έλειπα. Και άφησε το παιδί μόνο του. Όχι, του είχα αφήσει τη φωτογραφία στο πλέγιο παρέα να βλέπει τον πατέρα του να παίρνει μπόι. Καλά δεν είπα τίποτα. Γιατί μπορείς να πεις και τίποτα. Γιατί ρε Λενάκη, σε ρώτησα από πού ήσουν. Όπου ήθελα ήμουν, λογαριασμό θα σου δώσω. Θα βγάζει κανείς πέρα μαζί σου. Γι' αυτό με γούσταρες. Φάτα τώρα. Αυτός ήταν δηλός. Δεν μίλαγε. Αλλά τι στα κάτω. Όταν γύρναγε το Σάββατο, κύφλα στο μυαλό. Με κοιτάς μου, Παγιόλα! Κάτσε μακριά να σου κάνω τα μάτια, τα μαλάκια! Τα βλέπεις στα νύχια μου! Θα φωνάξω! Βοήθεια! Βοήθεια! Πώς φωνάζεις! Έτσι έκανε τον Άκη. Και όταν βγήκε ο Άκης από την κοιλιά, όλα μέλι γάλα. Δεν περνάει τον καιρός. Πάει, ξαναστοριάζεται, καίγεται και σου πηγάει. Δεν μ' αρέσει. Ως που έρθει. Ωρικό ολόκληρια! Που με έβαλες σε κανένα παιδί! Παιδί δεν τίμησε, λες να το τρίψει την ασύνα σου! Δεν θέλω το παστάρι να το πάρει! Χωρίζω! Να εξαφανιστώ να μην βλέπω κανένα! Και κανένας να μην με βλέπει! Θα πάω να γίνω κουτάνα, ρε, να σας εκδικηθώ όλους! Κι αν τολμήσει ο Πετρούλια να σου λαμπρώσει και έρθει και με αναζητήσει, πες του πως τον έχεις κόρη! Παίρνω το παιδί, Λούις η Ελένη. Ευτυχώς, για 2 μήνες ησυχάσανε. Γιατί μετά, ξαναγύρισε. Και ήρθε και μου κουραδιάστηκε σπίτι. Τώρα, πώς έγινε, πώς βρεθήκανε. Τόσοι είναι η Θεσσαλονίκη, βλέπει τον πάντα στην ώρα. Αμάρτια, σπίτι, μην έρχεσαι! Εσύ το χαλί και μας λέγουν και Σάββατσιο.
σηκωθώ αν υποσχεθείς ότι θα μ' ακούσεις. Στα κόγια. Παιδάκι, ψεχτείς τη διάταγμα. Για να γυρίσω πίσω. Όχι ρε παιδί μου, σοβαρά μιλάω. Διάταγμα περί περιουσίας εξόδου των παλαιών υπαλλήλων της Δημαρχίας. Έτσι και ποιοι που έχουν πάρει σύνταξη. Φάπα συμβαίνεις. 40 κονταριστά χιλιάρικα. Με τα μισά αγοράζουμε ένα σπιτάκι. Έχω βρει ένα. Τα υδραυλικά του λείπουν και τα κουφώνουν. Και τα υπόλοιπα θα τα δώσεις σε μένα. Όχι, θα ανοίξω ένα μαγαζάκι, ένα καφενείο. Πώς θα πάρει και σιγά σιγά. Πώς το βρει. Αν το σπίτι το κάνεις πάνω μου. Στο όνομά σου. Γιατί λίγο σου πέφτει. Όχι, Ελενάκη. Άμα γουστάρεις το όνομά σου. Είσαι ευχαριστημένη τώρα. Δεν πρόλαβε να το φτιάξει. Ποιος χάλωσε και δεύτερο. Η μικρή με το κεφάλι σε νεροκολοκύθα. Και μου σχόρα. Δευτέρα μου νίκης το έγραψε το σπίτι. Δευτέρα μου και μάμα παιχνίδι και τους δούλους τώρα. Έπιασε ένα απλά κομμάτι. Τι κατάρα είναι αυτή που έχει πέσει στην οικογένειά μου. Τι μαρτύρες πληρώνουμε. Φόβρα στην Αθήνα. Όλος που άλλο Δημήτρης ποιος ξέρει σε τι κουτώματα και λέει. Είναι τα είναι τρεις χειρότερα. Μου είναι πολύ ξένη είναι κοντά μου να δουλεύει στο φαρμακείο και να φαρμακώνει τα νιάτα της. Τότε ήταν που ήρθαν και μου είπαν πως είχαν τον Δημήτρη μου στο τμήμα. Τι, στο τμήμα. Το δικό μου το παιδί στο τμήμα. Πάμε στο τμήμα. Λοιπόν, κυρία Λόγκου, επειδή βλέπω πως είναι να καλωσπλεύει η κυρία και καταλαβαίνω το πόνο σου, δεν κάναμε λάθος. Ο γιος σου είναι έντοχος μιας κακοής κλοπής. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι μας αποκαλύπτει τα ονόματα των συνένοχων. Κύριε Μοιραχέ, αυτό που αρνείτε να μαρτυρήσει εσάς ίσως το πει σε μένα. Σου μάλλον μιλώ. Όμως δεν θέλω κι εσείς να με υποσχεθείτε. Να κάνετε ό,τι περνάει από το χέρι σας για να ελαφρύνετε τη θέση του. Συνεννοηθήκαμε. Πού τον έχετε? Στο κρατητήριο. Λόγκος! Λόγκος! Δημήτρη! Δημήτρη, πεθάνω. Καρδιά από πέτρα έχεις βρει και δεν λυπάσαι τη μάνα σου. Ένα σου ζητώ. Πώς θα λένε αυτά τα καθηγές του συνεργάτες σου. Πες μου. Πες μου. Μα να είμαι σε δύσκολη θέση. Παιδί μου, δεν θα τα πεις σωστά στη φίλα και σε μένα θα τα πεις στη μάνα σου. Πες μου. Πες μου. Μάλιστα. Κύριε Μοιραχέ. Τι περιμένετε τώρα, κύριε Μοιραχέ? Τη δίκη. Πάμε στη δίκη. Όλοι πήρουν μιλωμένοι. Ρωτάει ο πρόεδρος. Ποιος σου οργάνωσε την κλοπή? Και σηκώνει το γιος μου. Εγώ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ. 3 έφαγαν οι άλλοι. 4 ο δικός μου. Προλαβαίνω να γυρίσω σπίτι να συνέλθω. Έρχεται πάλι η Ελένη. Μωρή κατούργα! Πού ήσουν μωρή τόσο καιρό! Τι είναι αυτά τα πράγματα που έκανες στον άντρα σου! Πρόστατες τις μόνες χωρίς προστάτη! Δεν έχω ανάγκη από πρόστατες! Και πώς θα ζεις λέμε ρηπαίρνα τα παιδιά χωρίς πατέρα! Όπως όλο του κόσμου με αφανά! Δεν φοβάσαι κορίτσι με το Θεό! Πιστεύεις πως θα αφήσεις ατιμόρυτο το ένα τέτοιο έγκλημα! Και καλά! Τον άντρα σου τον εγκατέλειψες, τη μάνα σου, τον αδερφό σου τον δικάζανε και τι θέλεις να το κάνω να κάνω! Να δώσω από τέτοιο στο δικαστή να τον απαλλάξει! Ακούστε κόσμο γλώσσα κοριτσιού, ακούστε τσιτσιμωσιά! Και το μωρό! Στο καφενείο του Μπεκρούλια κατά του γαμπρού σου. Και τον εγγονό σου, άμα δεν τον θες και αυτόν να τον δώσω. Γιο, ήθελα να τον τρίψει την κασίδα του. Θέλω να είμαι ελεύθερη, να ζήσω τη ζωή μου. Τι θα γίνεις, μωρή, ελευθερίο! Θα τον δει το γιο σου να μην σε μένει από εκείνο εγώ. Εύχομαι, κόρη μου, να μην το μετανιώσεις. Γιατί με μάνα σου και σε πονώ και λέει και σου τη θέση. Έρχεται ο Μπάδης μετά άλλο μωρό στην αγκαλιά. Δεν περνάει πολύς καιρός. Σαν να έρχεται πάλι η κόρη μου. Θα έρθω να μιλήσω μαζί σου. Τώρα, μητέρα, θα ανασκουμπωθείτε να βρείτε σπίτι. Διότι αν τούριστε τον νοικοκυράκι την Ελένη με τα παιδιά, καταλαβαίνετε. Γρήγορα να βρείτε σπίτι. Εγώ μόλι πέρα στο φαρμακείο, δεν μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά. Σαν να το ξέρει. Με το που ήρθε, μας άκουσε όλη η γειτονιά. Πρόσεξε τώρα, μην αρχίσει να χαϊδεύεις μόνο γονάκι και τη μικρή δεν έχει του πεθαματού. Και όποιο παιδί θέλω θα χαϊδεύω. Τρελαίνεσαι για τα κόρια. Θα μου το χαλάσει αυτό με τα χαρτιά όπως χάλασε τον Δημήτρη. Αλλά τα κόρια θα το δεις μια μέρα. Και με μένα τα ίδια έκανες. Το κανακάρι στο ίδιο στα χέρια.
δώσει και μη πικραίνεσαι, να φύγεις, να χαθείς αυτή η ζωή. Ξέρετε μου, δεν είχα κλειδώσει. Ήταν ανοιχτή η χωρίς πατατής. Το έργο μου το έχεις πεθάνει. Καλέστε καλά. Ησυχάστηκες, μαμά. Πρόσεξε αυτό το κουτί. Καλέστε καλά να βάλω φράξονες. Πρόσεξε αυτό το κουτί το ρουβίλι στο πατατής. Το έργο μου σφαλείς να φτιάξεις το μια να μαζέψει τον λόγο κλέφτη. Ακόμα και το σίδερο. Εμείς δεν σιδερώσαμε. Τώρα μου έκανε κουτάνα η πεθανά μου. Έλα, είναι σίδερο να σου κάνουμε. Δεν είχαμε. Μαμά, δεν το θα σκιάστε. Θα μου μάθεις να πηγαίνω στο σκότω να ψαράφεις. Θα τελειώνουμε το σπίτι το ρημάδι. Θα το βρούμε, λέει μου, θα το βρούμε. Δεν είναι όπως δεν έχει. Αυτός το πήρε το πατατή. Φούλα, μην λες όλα να σε γεννήσω και Θα σου κάνω τα μάτια μου. Θα σε κάνω άσχημη! Θα χαράζω από τώρα τα μαγουλάκια! Άντε καμίσου και σε μωρή! Μια φατσέτα λέγεται μαγουλάκια σου λέει το φαινόμενο! Καμίσου τα καριόλα! Ας πω κι άλλο! Ας πω κι άλλο καριόλα! Θα σε δώσω ρε πουστή! Θα σε δώσω με στολή μάλιστα και με πήγε το γάμο το σπίτι μου γαμό! Δεν μπορώ να καταλάβω από τι πάση είστε καμωμένοι. Εγώ ξέρω πως όταν οι άνθρωποι είναι πραγματικά στεναχωρημένοι τους κόβεται η όρεξη. Εσάς δεν φαίνεται να σας έχει κοπεί καθόλου. Αφήστε λίγο την κλαψούρα και σοβαρευτείτε λιγάκι. Μα είναι κόρη αυτή να μου φέρει την αστυνομία! Είναι και εκείνοι σχιζοφρενείς σαν και εσάς. Κατά βάθος είστε και οι δύο τέτοια τσαλάκια, γι' αυτό έρχεστε συνεχώς σε ρήξη. Να κάτσετε σαν βγάσεις και να μην εξάπιεστε. Άσε με σε παρακαλώ, είμαι αναστατωμένη, εσύ θα μ' αλλάξεις τώρα! Εσύ η αιτία της κάνεις οφείς όλων μας! Εσύ κατέστρεψες τον αλήτο γιο σου! Αλλά επειδή τον αγαπάς τόσο πολύ, με αυτό θα σε τιμωρήσω απλώς. Πρώτα θα το δεις να σε αφήσεις από τρούλια και μετά θα την ψυχή σου! Πολύ ξένη εγώ είμαι η αιτία που μας εγκατέλειψε ο πατέρας σου. Πολύ ξένη! Εσύ με τις ζήλιες και τις ιστερίες σου! Ο πρώτος ήταν πιο φιλενάδες. Εσύ δεν είχες εραστές! Είχα εγώ εραστάς. Το Παπαθανασίου. Εγώ τον Παπαθανασίου. Τότε γιατί ανέλαβε την υπόθεση δωρεάν! Σε γαμούσε! Γαμιώσουμε. Εγώ τον Παπαθανασίου τον γνώρισα μετά που με χώρισες. Τους άλλους. Έλα σε παρακαλώ να μιλήσουμε σαν κόρη με μάνα. Δεν έχω μάνα εγώ. Κανέναν δεν έχω. Έναν είχα που μ' αγαπούσε και αυτό τον σκότωσες! Σ' αγαπούσε, σ' αγαπούσε. Τότε γιατί σου έδωσε το πάμι. Θέλει, μαμά, θέλει. Πήγε με δύο και σένα! Εγώ πως γιατί να δεν ξέρω ένα καιρό πετάκι! Πήρε με κόρη μου. Το αξίζω για το γάλα που σε πήγα. Δηλητήριο το γάλα! Δηλητήριο! Τι είπαμε, δεν είμαι λέει εγώ για να σε καταγγείλω. Κάνα ζωή! Αγαπημένη μου μαμά, πρώτον έρχομαι να ρωτήσω για την καλή σας υγεία, η οποία ελπίζω να είναι αρίστη. Όσον αφορά εμένα, είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι έπιασα και δεύτερη δουλειά απογευματινή. Και μάλιστα μου δίνουν τα διπλά χρήματα από αυτά που λαμβάνω στην Ακρόπολη. Διαμένω πλέον μαζί με τη θεία Φρόσο, η οποία με περιποιείται σε σκιά. Και πιστεύω, μητέρα μου, όλη την αγάπη που σας έχω, ότι ήρθε η στιγμή να κατέλθετε κι εσείς στην Αθήνα. Ώσπου δεν βρείτε το κατάλληλο σπίτι, είστε ευπρόσδεκτες να μείνετε εδώ μαζί μας, της θείας Φρόσος, η οποία σας στέλνει και πολλούς χαιρετισμούς. Σας περιμένουμε. Σας φιλώ τη χείρα. Ο γιος σας Θόδωρος. Έχασα το παιδί μου, καταλαβαίνεις. Πήγε θελωτικός να μείνει με την εχθρά μου. Καταθέτεται να μένει στο ίδιο σπίτι με την καταστροφή της οικογένειάς μου. Και όχι μόνο αυτό, που είπε και εμένα να πάω να μείνω μαζί. Κατά την ίδια στέγη με τη δολοφόνα μου. Έλα, ξέχαρα το. Γιατί τα δικά σου τα ξεχνάς. Δεν θα περάσει. Έκανα μια προσπάθεια. Κάνω φωνητής. Νομίζω δεν καταλαβαίνω. Με κοροϊδεύουν όλοι εδώ μέσα. Η της Μαριέτας να είναι καλά. Εγώ που μένω ξένος στο ίδιο μου το σπίτι περνάω και είναι σαν να μην με βλέπουν. Πάμε το βασκούν τα μάτια από εδώ για να μην ακούσω τη μάνα μου καψού. Σε μένα είναι πορνόγερο. Είναι Τριαντόρη, ποιος θα τα σύννεφα. Πού ας ξεμητυπήσεις. Αντώνη, να σου ρίξω τα χαρτιά. Γιατί, για να ξαναβγεί πάλι όσους βαστούν και να μου το κρύψεις. Άσε ρε κάτω. Νομίζω ότι δεν ξέρω γιατί με παντρεύτηκε. Και γιατί με κρατάει ακόμα δηλαδή. Αυτό που δεν ξέρει όμως είναι ότι η Μαριέτα μου τα είπε όλα. Και για το Φώτη, για τον αδερφό της και για τον πατέρα της. Τα άφησε όλα στην τσόχα. Εσύ, Τριαντόρη, γιατί δεν παντρεύτηκες. Δεν σε έχει πει, Θα στα πω εγώ για να μην στα πεις στραβά. Όταν πέθανε η πρώτη, τότε φέρανε την Ίνα. Τι να έκανε.
Πες μου τι να έκανα. Έλα τώρα, μην τα θυμάσαι. Είδες, δεν έχεις τα λόγια. Εσύ γιατί τα θυμάσαι. Ξέρω εγώ. Ίσως καλείς για το παρελθόν, γιατί δεν έχω μέλλον να σχεδιάσω. Και όταν αρρώστησε η Πολυξένη και έφυγε από το φαρμακείο, έπιασα πάλι εγώ δουλειά, μοντίστα. Ένα βράδυ γυρίζω κατάκοπη. Η άλλη στο κρεβάτι, λοιπόν. Βλέπω έναν πρασινομάτι αργά το βράδυ στο δωμάτιο της Πολυξένης μου. Ποιος ήταν αυτός? Τι σε ήθελε, κορίτσι μου? Συμβολογράφος από την Καβάλα. Ήρθα το φαρμακείο να αγοράσει ένα κιλεπίδος μου και τον γνώρισα. Τι με κοιτάς έτσι? Είμαι ενήλικη και δεν έχω να δώσει λογαριασμό σε κανέναν. Λοιπόν, άστα αυτά τα πράγματα στην άκρη. Τώρα δεν τα δοσάρικα. Και αν δεν πληρώσει τα βερεσέρια στο μπακάλι. Ώστε έχουμε και τέτοια. Ή τον παντρεύεσαι να μην ξαναπατήσει στο σπίτι μου. Καλέ, ποιο να παντρευτεί το παντρεμένο. Αυτός έχει γυναίκα με στεφάνι στην Καβάλα και 2 κόρες μεγαλύτερες από την Πολυξένη. Είναι ψέματα, μαμά! Είναι ψέματα! Αλήθεια, είναι σκάσε, μου το είπα για παλιού. Τότε είναι που ήρθε εκείνο το γράμμα από το Θόδωρο που έχει τα μούτρα να μου λέει να πάω να μείνω υπό την ίδια στέλνη με τη Φρόση. Πες, δέχομαι. Πάω στην Αθήνα να κάνω τι. Άλλωστε εδώ έχω τη Μάρθα. Δεν πάω εγώ στην Αθήνα, ο κόσμος θα χαλάσει. Πάμε στην Αθήνα. Μαμά, είστε σίγουροι? Στο διάλογο και τη Θεσσαλονίκη. Εξάλλου θα έρθει και η Μάρθα μαζί. Τη Δευτέρα θα πάρει το αφιτρίτη. Και θα ζήσετε εσείς με τη θεία Φρόσο. Καμία θεία, με τη Φρόσο. Μαμά, Ελένη. επιτέλους, σας βλέπω μια φορά μολιασμένες. Η Ελένη και να με αγαπάει, σαν ψέματα μου φαίνεται. Εγώ σε αγαπάω. Εσύ ποτέ σου δεν με κόνεψες. Κανείς σας δεν με κόνεψε. Και μένω τώρα μόνη μου σαν το στοιχείο με στη ρημάδα από τη Θεσσαλονίκη. Πρόσεχε βέβαια σε αυτή την πάσα. Κοίτα να βρεις κανένα καλό γαμπρό. Αλλά αν είναι σαν τον Πάπη, καλύτερα να μείνεις για το κόνι. Και πείτε στο παιδί να γράφει το ποτέ του κανένα γράμμα. Και να μην ξεχνάει εντελώς και τη μάνα του. Ποια παιδιά! Χάσα από τα μάτια μου! Χάσα!
Μάνα, πώς... Μια λεκάνη! Ποια λεκάνη, τι λεκάνη! Γέμισε τη λεκάνη. Γέμισε τη λεκάνη κομμάτια μαύρο αίμα και ένα πράσινο υγρό σακούλι. Το βάλαμε στη σωτηρία. Δεν ήταν στο πρώτο στάδιο, αλλά να τηρήσει στο τσικογραφείο με κομμίσεις. Άρχισε να κυλιέται στα καφενεία της Ομόνοιας. Έμπλεξε με τα χειρότερα κακοπιά στοιχεία της Αθήνας. Και δεν φτάνει που έκανε τα έσυστα. Έρχονταν και μου τα έλεγε και καμάρα. Λέγα που λες ένα καράμπα. Είχα μια βέρα μπακέρι σκέτο. Λέω ότι βλέπεις αυτή κύριος. Χώρισα και μου μένει το χρυσάφι. Νομίζω τιμή στη δίνω. Το πήρε για χρυσάφι σου, ρε Κατσάνης. Βέβαια δεν τρέπεσαι. Τι ψυχή θα παραδώσεις. Ο φτωχός άνθρωπος ήρθε στην Αθήνα να βρει εσένα να το ξεπουλιάσεις. Ήταν ένας στα Ολύμπια στο πλάνο τραπέζι. Έκανε τη κίνη και ο γαλατάκι του. Είναι κοτός ανοιχτά, τον πάντσακο. Όποιος πέρναγε, φαντάρους ξεφαντάρους, το ρωτάει την ώρα. Πέρναγε ένας νάτσος και το ρωτάει. Ναι, αρέ, έχεις ώρα. Το βλέπω νάτσος και τι του λέει. Μόλις έχεις. Κόκαλο, κύρια. Μετά το βλέπω κι εγώ και του λέω. Κυρίως, λέμε κι εμείς την ώρα. Και πήγαμε σπίτι του. Ανάθεμας, άρχισες πάλι τα ίδια πρέπει. Όχι ρε μάνα, δεν τον έξω, σπαθί. Του βάζω τον ήχη στο λαιμό να κάνει για σουπιά και του λέω. Ίσα ρε πούστη, δώσ' το αλλά μη σε ξεφωνήσω σε όλη τη γειτονιά. Τα έδωσε όλο μαλάκας. Ψέματα που τα λες. Για να με βλέπεις να θεράζομαι, δεν εξηγεί κανένας. Δεν υπάρχει άνθρωπος να κάνει τέτοιες δρομιές. Σαν τον Τίνο. Ερχόταν στο σπίτι να ξεχαρτζηλικώνει τη μαμά για να πηγαίνει να κάνει μορφίνες και να αυτοκτονεί κάθε μέρα. Και δεν μας έφταναν όλα τα άλλα. Μου έγινε και κομμουνιστής. Και ο Ντίνος το ίδιο. Στη φυλακή. Κομμουνιστής. Φυλακή είναι το άδρο του κομμουνισμού. Και άρχισε να βγάζει λόγους περί κοινωνικής δικαιοσύνης στο Μάρξ, στο Λένιν και δεν συμμαζεύεται. Ρε η θρησκεία είναι το όπιο του λαού. Αυτά που σας μαθαίνουν στα σχολεία για τον Αδάμ και την Εύα είναι παραμύθια των Εβραίων. Ρε δεν έπιασε ο Θεός στον κόσμο. Ο κόσμος πλάστηκε μόνος του. Μην τίμησε τρελό, τι μας κάνει τώρα να μας έχουμε και τον κομμουνισμό. Μόλις είχε ανέβει ο Μεταξάς έλεγα λες να μου το συλλάβουν και να μου το στείλουν εξορία. Σε εμάς από την εξορία έρχεται το μαντάτο. Δεκέμβρη του 37. Ήρθε ένας μυστικός της ασφάλειας και μου είπε πως ο Κωνσταντίνος Αραβαντινός απεβίωσε από καρδιακή ανεπάρκεια, εξόριστος στην ανάφυλο κομμουνισμού. Τίνο, Τίνο, σκοτώσατε το παιδί μου, σκοτώσατε το παιδί μου, αγόρι μου, αγόρι μου, πουλάκι μου γλυκό, πουλάκι. Και τότε ακριβώς πιάσανε τον Δημήτρη για συνέργεια σε φόνο. Σκοτώστε με τώρα! Νίνα, μην αντίθηκες κιόλας. Κοιμήσου εσύ. Θυμάμαι εγώ και θα δικάσουμε το γιο του σε κάνεις. Και το χειρότερο δεν το ξέρεις. Το θύμα είναι αστυνομικός. Αρχιφύλακας της Χρυσής Καταδιώξεως. Οι εκάτοι άμα τον καταδικάσουν. Τι κάνουνε, στο λέω. Θα πάνε στο σουφράγιο. Πώς θυμώ, σε παρακαλώ πολύ, μη σε πιάσουν τα νεύρα σου πάλι και κακίσεις το κάπνισμα. Από το τσιγάρο μακριά. Εκεί έξω έκανε για πρώτη φορά την οριμία με τον Θόδωρο. Η απολογία του Δημήτρη κράτησε ολόκληρη ώρα. Δυστυχώς, αντί να παραστήσει την Οσία Μαρία και να ζητήσει συγγνώμη, άρχισε να αισθάνεται σαν τον δικηγόρο. Κάτι ελληνικούρες και θεατρινισμοί, αγόρευε. Μέχρι και εμείς που ήμασταν με το μέρος που αγανακτήσαμε. Όχι κύριε Ροκή. Δεν έχω σκοπό να σε κυπαρίσω. Μην περιμένετε από μένα τέτοια πράγματα. Και εξηγώ. Πώς είναι δυνατόν άνθρωποι με τυλωμένες χιλιές, καθαρά υποκάμισα και άσπηλα κολάρα να δείξουν νύκτο για ένα απόκρινο της κοινωνίας σαν εμένα. Αλλά δεν με νοιάζει. Δικάστε με. Γιατί
Και δεν θα αλλάξει. Δεν θα βγει σήμερα που θα αλλάξουν τα πράγματα. Η μέρα που θα βασίλευε η δικαιοσύνη στον κόσμο. Και τότε, έστω μετά θάνατον, θα θωνόταν! Όταν σηκώθηκε ο εισαγγελέας και μίλησε, υπήρξε καταπέλτης. Το δικαστήριο δέχτηκε την ενοχή του και επέβαλε ποινή 3 ετών. Σκοτώστε με τώρα! Σκοτώστε με αυτή τη στιγμή! Αντί να τη σκοτώσουμε, τη βάλαμε σε ένα ταξί και τη πήγαμε σπίτι. Είχαμε πάρει μαζί μας κινητικά. Του δώσαμε μια κουκλή δόση που κοιμήθηκε σαν μωρό παιδί. Πήγατε εξοχή. Με την κόμιση με τα εξεταστέα μπορούσα να φύγω. Άστινε σήμερα που έχει γιορτή. Η τελευταία γιορτή του της κάνω. Του χρόνου το 15 Αύγουστο, μη με είδατε, μη με απαντήσατε. Νίνα μου, χρόνια πολλά. Πού είναι το μαράκι? Εδώ είναι. Σήκω, παιδί μου. Χρόνια πολλά, κορίτσι μου. Ευχαριστώ. Πάρτα, παιδί μου, τα γλυκά της πιάστηκε το χέρι τόση ώρα της γυναίκας. Εγώ γιορτάζω, εδώ η Μαριέτα. Η Νότα έβαλε το ραδιόφωνο αξιοφωνή. Γιορτή με έβαλα το φωτιφάρι, μάλλον δικό δεν έχει. Μη με τρελαίνεις. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για μια έκτακτη είδηση. Σήμερα, περί ώρα 8:30 π.Μ. το καταδρομικό του ημετέρου πολιτικού στόλου Έλλη, ενώ ευρίσκεται δικαιολογημένων και εν μεγάλο σημειοστολισμό 800 περίπου μέτρα έξωθεν του λιμενοβραχίου Νοσυστήνου, όπου είχε μεταβεί χάρη της μεγάλης θρησκευτικής εορτής Θεοτόκου, εντορμήλιστη ευνηδίως παραϋποβρυχίου αγνώστου εθνικότητος. Νερό, Μαρία, νερό! Μαριέτα, νερό! Πού το νερό! Κανάτα έφερες! Δεν έφερα πολύ για να τελειώσατε. Τώρα έβαλε και το χέρι μέσα, θα το πετάξω το νερό. Την κάνανε τη σκατοδουλειά. Ποιοι την κάνανε? Οι Ιταλοί Γερμανοί, λίγο φαϊνότερο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας επιτεθούν οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί είναι φιλέλληνες. Ξέρουν το νούμερο απ' έξω. Προϊόντια είναι αυτά, Αντώνη, προϊόντια. Μαρία, δεν ακούς το κουδούνι. Ακούω, να πάνε να ανοίξεις. Μπούφος, μπούφος. Με είπες μπουφό. Ποιος είναι? Μαμά, με είπε μπούφο. Η Εκάπη δεν θα έρθει, θα καταλάβετε, λέει. Πού, ο Δημήτρης? Όχι, πολύ ξέρει. Τι έπαθε? Παντρεύεται. Δεν θα βάλεις μυαλό, Αντώνη. Άντε με το καλό. Ξέρεις πότε θα συνέλθεις? Τότε που θα σου κοτσάει ο Γερμανός στην Ακρόπολη, της βάστηκα. Πολύ κοντά δηλαδή. Γρήγορα, γρήγορα. Και δεν θα αργήσει αυτή η μέρα. Ούτε 3 μήνες. Πολλές φορές δεήθηκα στον ύψιστο να ρίξει πίσα και φωτιά όπως έκανε στα Σόδομα και στα Γόμορα για να εκλείψουν από το πρόσωπο της γης οι Ανατολοί και οι Άθεοι. Και ο Κύριος εισήκωσε τα στήσεις του και αποστέλω σε αυτούς το λοιμό και το θάνατο και τη μάχαιρα έως να εκλείψουν από τις γης της εδωκαθής και γνώσονται ότι εγώ είμαι ο Κύριος. Του σου να κάθεις που μας παριστάνεις και την οσία. Αν
Αρκετά σαν έχεις κακές σέρες και το φωτισμό από τα χρόνια. Να σηκωθεί να φύγεις στο σπίτι μου! Έξω! Και είσαι όλος κατακαιριακμένος υποπειρός! Για πού το έφερες? Άλλος κόσμος. Και πώς έτσι? Δεν θέλω να μένω σε σένα, επειδή ξέρω πως ακόμα σου πρόσταγα 4. Δεν έχω παράπονο. Μου τα δώσανε όλα και με το παραπάνω. Η κυρία Νίνα δεν μπορώ να πω. Μου έδωσε όλα της τα φουστάνια τα παλιά. Και τα σόβρακα του κυρίου Αντώνη τα παλιά για τον πατέρα μου που είναι ζεστά. Και για την κουζίνα να έχουμε που δεν έχουμε. Κουτάλες 2. Αχ, κύριε Γκάβη. Κοριτσάκι ήρθε εδώ. Μα είχαν είπε ότι θα σου πήραν και εκείνο το γαλατάκι. Δεν φταίνε, αφού δεν με ήθελε. Προτίμησε να πάρει την κόρη της κυρίας Δροσοπούλου που της δώσανε και πρίκα. Αχ, καημένη. Σε καταλαβαίνω, αλλά έχω κι εγώ άλλα. Τα δικά μου τις πολυξένης τα έμαθες. Γαλατάς, εμένα μ' άρεσε. Και θα έμενα και στην Αθήνα. Θα μέναμε δηλαδή. Κι ας δούλευα κι εγώ στο γαλατάδι. Να βάλω κι εγώ ένα έργο νηφικό. Κι ας μην έχει πέπλο. Ένα φουστάνι άσπρο. Πολυξένη μου από νύφη χείρα. 3 μήνες γαμπρός και γίνεται ο βομβαρδισμός και τον βρίσκει το πλήμα στην καροτίδα. Γι' αυτό σου λέω. Καλύτερα μόνη σου. Δεν είναι για καλό οι άντρες. Εγώ θα έχω τη μάνα μου, τον πατέρα μου. Τα αδέρφια μόνο ζουνε. Μόνο που είμαι περίεργη. Πώς θα σου φανεί τώρα που έχεις μάθει στα μεγαλύτερα? Δεν βαριέσαι, κυρία Εκάβη. Θα αντέξω και χωρίς μπιτέ. Ο Θεός μαζί σου. Μ' όλους μας, κυρία Εκάβη. Μ' όλους μας. Μαριέτα! Εμένα δεν με χαιρέτησες. Αφού εσύ δεν μου μίλησες ποτέ. Γιατί εσύ μου μίλησες? Όχι. Γιατί? Δεν ξέρω. Περιμένει η μάνα σου, Ναι, συνειδητοποίησαμε. Σένα σ' αγαπάει η μάνα σου. Δεν ξέρω. Ούτε ρώτησα ποτέ, ούτε μου το είπε κανείς. Θα σε φιλήσω. Αμέ. Σ' αγαπάει εσένα, μάνα σου, Μαριέτα. Σ' αγαπάει. Να αυτό τον τέρας της φύσεως η κόρη να με βοηθήσει τώρα. Μάψε, Μαριέτα. Ένα να σε βοηθήσω, μάνα δεν έχει. Όλα μόνη μου τα θέλω βόλτα. Δεν είμαι η Εκάβη. Δεν μου ρίχνεις καλύτερα μια σφαλιά να συνέλθω. Γιατί νομίζω τρελά. Δεν βλέπεις, γελάω. Δεν πειράζει, ρε Εκάβη μου. Ας γελάσει και μας λίγο το χείλη μας. Έχετε στήσει το πειράζει, γελάτε, Τα παιδιά να χύνουν το αίμα τους στο μέτωπο και εσύ να κακαρίζετε σαν τις κότες. Γεια σας. Αντώνη, έχεις κάτι? Τίποτα. Αργότερα. Να πηγαίνετε λίγο, παιδιά, γιατί έχω αφήσει τα ρόμπερ στη σκάφη να μουλιάζει. Τι έγινε? Είδα στο καφενείο το Βασιλβανόπουλο, τον ταγματάρχη. Μου πρότεινε να πάρω στο δωματικό έργο εργολαβία. Μπράβο! Πολλά λεφτά. Πάρα πολλά. Πού? Δεν μπορώ να σου πω, αλλά θέλει λάδωμα. Θα το δώσεις. Αυτές τις δουλειές γίνονται με μειοδοτικό διαγωνισμό. Αν μας πιάσουν, θα έχω τα μούτρα κυκλοφόρησης στην κοινωνία. Χέστηκες. Νίνα, πώς μιλάς έτσι? Όπως μιλάνε όλοι τους. Τρώνε όλοι με 10 μασέλες και θα πας εσύ με το σταυρό στο χέρι να μας θάψουν ζωντανούς. Και τα λεφτά, πόσα? 30 αργύρια. Τι είπες? Τόσα πήρε ο Ιούδας για να προδώσει. Αντώνη, πώς κάνεις έτσι? Ψηλά το κεφάλι! Αν πραγματικά θες να βοηθήσεις την Ελλάδα και τα παιδιά που χύνουν το αίμα τους, να πας να δώσεις αίμα στον Ερυθρό Σταυρό. Αυτό θα πει βοήθεια. Δεν είναι ώρα για τύψεις. Πόλεμο έχουμε! Μες στους δρόμους τριγυρνάνε οι μανάδες και κοιτάνε να την κρίσουνε. Τα παιδιά τους που ορκιστήκαν στο σταθμό δεν χωριστήκαν να νικήσουνε. Μαμά, πώς το πιάνουνε το πόντο? Το πρωί δεν άρχισα. Πήγε ένας πόντος. Τι ώρα είναι. Το τελείωσα κιόλας. Εμένα δεν μου δείχνει. Εμένα δεν μου δείχνει για να μην μάθω για να ζήσω όλα καλύτερη. Να σου δείξω, ρε στραβάτη, που ένα μήνα το έχεις αρχίσει το έργο το κασκόλ και ακόμα δεν
Ξύπνησα μέσα, σοφολαγάει. Σώμα, έρχονται. Τι έγινε, τι έχει? Αυτό. Μας επετέφθη η Γερμανία. Η χαριστική πολύ για τον Αντώνη. Η χαριστική. Επιτέλους, για όνομα του Θεού, βρε Αντώνη, δεν ήσουν ο μόνος Γερμανόφιλος. Δεν είναι ανάγκη να το παίρνεις τόσο κατάκαμπτα. Απέτυχα. Ό,τι πάσχισα να κάνω στη ζωή μου, όταν ελεύθηκα, γύρισε εναντίον μου. Τι θέλω πια τη ζωή. Ένα ρε κάποιο να μου ρίξει τα καρδιά, να μου πει τη μοίρα μου. Μη με βάζετε, βρε παιδιά. Να σας ρίχνω τα ρημάτια τα χαρτιά. Γιατί καμιά φορά βγαίνουν αληθινά. Και αποκρύψεις. Πάω στον ερθό να δώσω ένα. Χρειάζεται. Θα το δώσω το ένα. Αντίο, Αντώνη. Τι έπαθε? Είδες πόσα χρώματα άλλαξε όταν μας απαιτέθηκαν οι Γερμανοί. Όταν του τα έλεγα εγώ, δεν άκουγε. Νόμιζε πως επειδή θαυμάζουν τους αρχαίους Έλληνες, θα αφιστούν και εμάς. Παίξτε, ο Αντώνης αλύστηκε και είπε σε γάμο. Πάρε την κόρη μου και πήγαινε στη θεία. Και πες να κάνει ό,τι έκανα με την μαμά και τον μπαμπά. Ξέρετε. Και παίρνα και το εμωράκι. Να μου πάρει και τα κελάκια μαύρη βολιά. Δεν έχω μαύρο φόρμα να φορέσω. Ξαδέρφη. Πέτρος. Πέτρο μου. Πέτρο. Μη μάκης, είμαι γεμάτος ψήρες, θα γεμίσεις και εσύ. Δεν με νοιάζει, Πέτρο. Μας κατατρώμαξες. Φοβηθήκαμε ότι δεν ξαναβλέπαμε ούτε τα κόκαλά σου. Περπατάς μέρες. Από στις μέτρησα, με μαράκι. Καλώς όρισες. Ψήρες είναι αυτές. Περπατάστε. Έλα, πάμε μέσα. Να σε κλείνω, να σου βάλω να φας, να ξαπλώσεις, να ξεκουραστείς. Τα ταξίδια σου, βρε Πέτρο. Τράβηξε ο Χριστιανός και τράβηξε. Το χρυσό μου το παιδί. Το χρυσό μου. Πώς το έπαθες και τους κάνει κουβέντα. Εσύ όταν και που ακούς κομμουνιστή γίνεσαι σκύλα. Σκύλες και φαίνεσαι. Ο Πέτρος δεν θα το δίνω, δεν έδωσε κάτι. Ο Πέτρος έγινε το μόνο που καλή την καρδιά. Σαν την εραρχία σας. Δημήτρη, Δημήτρη, σταμάτα! Δημήτρη, σταμάτα! Δεν τη βλέπεις ότι κοντεύει να πεθάνει. Ας την πεθαίνει. Μια να τη σκότωσε πρώτα. Είναι λόγια αυτά για κάποιον που διαβάσει και 5 βιβλία σαν εσένα. Σκέψου τι έχει υποφέρει για σένα. Σ' αρέσει. Σ' αρέσει να υποφέρει. Σ' αρέσει να την βρίζω. Μπορεί να ζήσει χωρίς καυγά. Ποιο ψωμοτήρι με προκαλεί. Φέρει ως εδώ και ανήκω. Σε σχέρι στη μάνα σου. Πέθανε! Ψόφα! Πώς και μαζεύτηκες σπίτι, δεν θα πας να χαρτοπαίξεις. Και να ξέρεις γιατί παίζω χαρτιά. Χαρτί και γλέντι, χείρα είσαι εσύ. Η έφθηνη χείρα. Να ξέρεις γιατί παίζω. Από απελπισία παίζω. Παίζω για να ξενυχτάω και να μπορώ να κοιμάμαι την άλλη μέρα. Να μην ακούω και να μην βλέπω το κακό που μας έχει βρει. Να μην ακούω τα σκελετωμένα τα παιδάκια. Πεινάω, καλή μου κυρία, πεινάω. Αφού λυπάσαι τα σκελετωμένα ή δεν χαλάς καμιά από τις λίρες που σου άφησε Αντώνης να τα ταΐσεις. Με κυνηγάνε οι Γερμανοί. Κλείστε με. Κλείστε με.
Είδατε. Βρήκατε, λέω. Όχι. Μπράβο! Με το καλό. Νηφικό. Το νηφικό. Τ' άλλο ήρθε να ράψει. Είπανε στο Σωτήρι ότι πολύ ξένοι. Ο Σωτήρης είναι ο γαμπρός. Ναι. Είπανε πως ήταν η Παρθένα. Λες της Ελένης. Στη Χιντανιά, προφεσόρισα. Καλά έκανε. Καλά έκανε. Αυτά που κοροϊδεύω, να έρθει να κάνει παρθενογραφή. Ο Θόδωρος. Ο Θόδωρος. Ο Θόδωρος στη Μέση Ανατολή. Με την κυβέρνηση. Χάνομαι. Χάνομαι. Ο σπίτης μου δεν θα δείξει για πολύ. Τρέμισαν τα δόντια. Ήταν υποδοχή αυτή η Νίνα μου. Ήρθα να της γνωρίσω τον άντρα μου και μου φέρθηκε έτσι. Χάρηκα εγώ που πήγε ο αδελφός μου όπως πήγε. Λιώπατε και φόρεσε τα μαύρα. Αρχιβάλλει τώρα με το Σωτήρι. Κάθεται σαν λιόπαντρος πριν να φέρνει μια βουκιά και στα καλά καθούμε να αρχίσει τους τρίμους και τα μυρολόγια. Αντέχετε αυτό το πράγμα, πες μου, αντέχετε. Η μαμά είναι πολύ άσχημη, θέλει να σας δει. Τι είναι, τι έπαθε. Ήσαμε προχτές, λέγαμε για τον Γρήτη. Χτες που έπεσε σε κόμμα, έφερε ένα γιατρό από το Ιπποκράτιο και της βρήκανε ουρία. Έχει προχωρήσει πολύ. Τι λες, Πρίξε. Εκάθε μου. Ποια είσαι? Η Νίνα είμαι. Ήρθες. Σε ευχαριστώ. Πώς αισθάνεσαι? Πολλά είναι. Και το κεφάλι μου εδώ πολύ. Νίνα, θυμάσαι που σου έλεγα πως θέλω να πεθάνω. Τώρα δεν θέλω. Να ζήσω να δω το δωριό μου, το Θόδωρο. Το μόνο από τα παιδιά μου που μου αγάπησε. Αν τύχει να πεθάνω. Έλα, μη λες
Όλοι αλλάξαμε. Εκτός από σένα. Είσαι πιο νέα από τότε. Άρχισε πάλι το παφα-πούφα. Έκτρωμα της φύσεως. Εσύ έτσι και γεράσατε με φας με τα δόντια σου. Ο εκ μέσης Ανατολής τα ρίχνει, μου φαίνεται. Εσείς τι Ελένη. Φαντάζομαι θα σου λείπει για μένα, Θα μείνεις λίγο. Κι εγώ θέλω. Ήθελα να σε γνωρίσω όχι μόνο για σένα, αλλά και για να δεις πως δεν είμαι αυτό το τέρας Μελίνα που με έλεγε συγχωρεμένη. Έχουμε να σου πούμε κάτι. Εγώ δεν ξέρω να μιλάω τόσο καλά όσο μίλησε η μάνα μου. Εγώ είμαι λίγο επαρχιώτισσα. Δεν μεγάλωσα στην Αθήνα και ό,τι έχω να πω το λέω στα ίσα. Λοιπόν, το έχουμε συζητήσει με τον Θόδωρο την Πολυξένη και έχουμε την ευχαρίστηση να σε κάνουμε νύφη μας. Μη μας απαντήσεις αμέσως. Σκέψου το και μας λες αύριο το πρωί. Δεν είναι ώρα για μοναξιές. Δεν θέλω να παραιτήσεις εύκολα τον Θόδωρο. Το σκέφτομαι. Όντως το σκέφτομαι. Ειδικά τώρα που είναι ελεύθερος από οικογενειακές υποχρεώσεις. Και μην κοιτάς που δεν έχει λεφτά. Έχει αυτή. Τι να σκεφτώ. Ό,τι θα σας έλεγα αύριο το πρωί μπορώ να το πω και τώρα. Το μόνο εμπόδιο είναι ότι ο Θόδωρος θα θέλει παιδιά. Και εγώ δεν μπορώ να κάνω πια παιδιά. Παιδιά. Δεν χρειάζεται παιδιά. Όσο λιγότερος από πόνος αφήσει το λογγέικο, τόσο καλύτερο για τον κόσμο. Εδώ είναι πιο ωραία. Για μας δεν ήταν ωραία αυτό, Το ξέρω. Ξέρω τι πέρασες και πόσο στάθηκε στη μητέρα μου και στην Ελένη. Στο μπροστά. Μη λες τέτοια. Θα βρω σίγουρα τρόπο να στο ξεπληρώσω. Κανένας δεν χρωστάει τίποτα σε κανέναν.